Ο ταξιδιώτης και η Μαργαρίτα. Μεσάνυχτα, στον ουρανό τον ήσυχο, το βαθυσκότεινο, θα αποσβήνουν δειλά, αχνόφωτα, τα αστέρια, σ' άπειρους μαγευτικούς συνδυασμούς. Αμέτρητες εξωτικές παραμυθένιες ζωγραφιές, αστέρια πολλά, μυριάδες αστέρια, φαναράκια χρυσαφιά που με τις τοσοδούλικες τους λάμψεις ζωγραφίζουν στα μενεξεδένια βελούδα, γαλέρες, γυρλάντες, άτια και κάστρα και θεριά παράξενα. Εκεί ψηλά, στον αστεριώτο κόσμο, που η χλωμόχρυση σελήνη βασιλεύει, πλανιόταν κάποτε, συντροφικά, 3 άστρα μικρά, αδέρφια αγαπημένα. Το πρώτο το λέγανε Αυγερινό, τα άλλα Στραφτερή και το τρίτο, το τελευταίο, που είχε την πιο γλυκόθωρη λάμψη από όλα τα άλλα αστέρια που το στερέωμα στολίζουν, το λέγαν Καμάρι του Ουρανού. Ανέμελα έπαιζαν κρυφτό στα ποπουλένια ενέφη, κυνηγητό με τις φεγγαραχτίδες που γλιστρούσαν γοργά, γνέφανε γελαστά, χάνονταν και ξέφευγαν στα πλόχωρα ουράνια χαροπές. Ώσπου κουράστηκε κάποια νύχτα το καμάρι του Ουρανού με τα αδέρφια του Αντάμου. Απόκαμε να παίζει, βαρέθηκε να θαυμάζει το φεγγάρι εκστατικά. Πεθύμησε σ' άλλους κόσμους πρωτόγνωρους, αλλά αργινούς να ταξιδέψει. Δεν το χώραγε ουρανός, άχαρος και πληκτικός του φαινόταν ο γαλαξίας. «Μη φεύγεις», παρακάλεσε η Αστρεφτερή. «Μη μας αφήνεις», κλάφτηκε ο Αυγερινός. Μα το είχε πάρει απόφαση το καμάρι του Ουρανού. Υπόσχεση τους έδωσε πως θα γυρνούσε σίγουρα, προτού η ροδόλουστη αυγούλα ξεπροβάλλει και με ένα σάλτο ανάλαφρο αποχαιρέτησε τους συντρόφους του και τις ουράνιες στράτες. Άρχισε να γλιστρά γοργά στο διάφανο διάστημα, νιώθοντας έναν ήλιγκο μεθυστικό, ήλικο που τα ανατρίχιαζε, του κόβε την ανάσα. Ένα τράνταγμα, μια μαρμαριγή, και έπεσε το καμάρι του Ουρανού στη γη. Όταν συνήλθε από την παραζάλη, έφερε το βλέμμα γύρω θέτου. Είχε βυθιστεί σε ένα λιβάδι άγνωστο και σκοτεινό, και η αχνή του ανάσα φανέρωνε μια ύπαρξη μαγευτική εκεί κοντά του. Πλάι του, ακριβώς, στην άκρη μίσχου λεπτού, φύτρωνε ένας ήλιος τοσοδούλης, στεφανωμένος πάλευκες αχτίδες. «Ποιος είσαι?» μίλησε η Μαργαρίτα πρώτη. «Ένας ταξιδιώτης από το γαλαξία. Εσύ?» «Λουλούδι, δεν έχεις ξαναδεί?» «Όχι. Από πού έπεσες εδώ?» «Δεν έπεσα. Εδώ έτυχε να αναστηθώ. Εδώ, σε ένα λιβάδι μυστικό, να ρουθώ από τη γη πικρούς χυμούς και να προσμένω». Δεν χόρτανε να την κοιτά, να θαυμάζει το φλουράτο κεφαλάκι με τα χαριτωμένα πέταλα, τον τελικάτο μίσχο της τον τρυφερό. Απόμειναν για λίγο σιωπηλή, μόνο το αργοθρόισμα ακουγόταν. Ύστερα, σιγανή, άκουσε τη φωνή της. «Έψαχνες να με βρεις?» «Έτσι θαρώ». Είχε σκύψει πλάι του, πολύ κοντά του, ένιωσε το άρωμά της. Ένα της πέταλο άγγιξε μια χρυσαφιά του ακίδα. Ρίγησαν. Μια άλλη κισπίθα έλαμψε ανάμεσά τους και η ψυχή του ξενιτεμένου αστεριού πλημμύρισε λατρεία, τρυφερή για τη Μαργαρίτα τη χλωμή, που γέρνε πλάι του, σιγοτρέμοντας από τη φεγγοβολιά του θαμπομένη. Και εκείνη, η κρυσταλλιάνια νύχτα, ήταν μεγάλη, ατελείωτη, με ώρες μεθυστικές, αμέτρητες, στιγμές μαγευτικές, ολοδικές τους. Το βαθυσκότεινο λιβάδι κοιμόταν απέραντο κατά τα σημαίνιο γερτάσι του ουρανού, ανασαλεύοντας νοχελικά στη μυρωμένη άβρα. Ξάφνου, μια σκιά πέρασε, σαν να στραπεί από το λιβάδι, και προτού καλά φανεί, την κατάπιε πάλι το σκοτάδι. Το αστέρι ένιωσε μια σαΐτα να κεντά τα σημαίνια του τα φιλοκάρδια, και την ίδια στιγμή ζήλια μαρτυρική στην ψυχή του να φουντώνει. Όσο ένιωθε την καλή του αγγελικά να τον θωρεί, αμφιβολία βασανιστική τον τυραννούσε. Ζήλια για κάθε χορτάρι του απέραντου αγρού, για κάθε κρυφή της Μαργαρίτας σκέψη. Βαθιά την αγαπούσε, και αυτή το ίδιο άραγε. Αν καμονόταν, αν κάποιο άλλο αστέρι πρόσμενε, αν πεταλούδες πλουμιστές ονειρευόταν, αν ταξίδευε κι αυτή στα όνειρά της, πώς θα σιγουρευόταν, πώς θα μάθαινε τα μυστικά της, πώς? Τέτοια συλλογιόταν όταν τράβηξε με δύναμη ένα πέταλο χιονάτου. «Μ' αγαπά», μουρμούρισε όπως τα άφηνε να πέσει. Έπειτα διστακτικά τραβήξε ακόμα ένα. «Δεν μ' αγαπά», ψέλισε βραχνά. «Μη», στέναξε η Μαργαρίτα τρέμοντας από πόνο γλυκό, παράπονα, απορία. Μα μες στα στήθη του τ' αστέρι, πώς θα μάθαινε όπου να είναι την αλήθεια? Δεν έδωσε στο μαρτύριό της σημασία. «Μ' αγαπά», γέλαγε τρεσευτυχισμένα.
«Δεν μ' αγαπά», θρηνούσε σκυθροπό. Κι έτσι ασυλλόγιστα μαδούσε ολοένα τα πέταλά της στα χιονάτα. Ένα-ένα. «Γιατί», ψιθύρισε τάδολο ανθάκι λαβωμένο. Μα τ' αστέρι δεν την άκουγε. Στον ίστρο του παραδομένο. «Μ' αγαπά!» «Δεν μ' αγαπά», πονούσε η Μαργαρίτα, πονούσε πολύ. Με κάθε πέταλο απαλό έφευγε και μια πνοή, ώσπου τράβηξε το στερνό της πέταλο τ' αστέρι. «Μ' αγαπά!» φώναξε χαρούμενο. Και ο αντίλαλος του γύρισε θλιμμένος πίσω. Σταμάτησε, σκέφτηκε. Είδε τη Μαργαρίτα να σκυρτά όλο παράπονο, με ξεψυχά, εκεί, στις λάμψεις του την αχνόφωτη αγκαλιά. Έγειρε αργά-αργά, ώσπου άγγιξε τη Χλόη. Της άδρασε πνοή, πήρε τα πέταλα, τα σκόρπισε τριγύρω. Ύστερα τίποτα άλλο πια, μόνο σκοτάδι και ολόγυρα, σκούρα, πυκνά, χορτάρια απειλητικά. Τότε μόνο ένιωσε τι της είχε κάνει. Τρεμόπαιξε για μια στιγμή, στέναξε και έπαψε να ανασάνει χρυσαφένιο φως. Άδικα προσέμενε ο Αργυρινός. Άδικα τα αναζητούσε στα φτερή, γιατί δεν γύρισε το καμάρι του ουρανού, όπως είχε υποσχεθεί. Την άλλη μέρα, όταν ροδόλουστη η αυγή από της Ανατολής το ασημογάλαζα ξεπρόβαλε τα τούλια, σε απλόχωρο λιβάδι λιόχαδο, πνιγμένα, μες στη δροσερή του αγκαλιά, βρήκε μια μαδημένη Μαργαρίτα και ένα σβησμένο αστέρι βυθισμένοι. The end.